Ήρθε λοιπόν η ώρα να μάθουμε ποιος θα φύγει, αφού πρώτα ακούσουμε για μία ακόμη φορά τους υποψήφιους. Στέλιο, θέλω λοιπόν να μου πεις τις τελευταίες σου σκέψεις λίγο πριν ακούσεις το όνομα του παίκτη που θα αποχωρήσει. Μπορεί να είναι και τα τελευταία σας λόγια μέσα στο παιχνίδι. Αυτό που θέλω να πω, τα τελευταία μου λόγια, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένειά μου, που είναι ο λόγος, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι ο στόχος και ο σκοπός που είμαι εδώ είναι αυτός. Και επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτή την ομάδα. Είναι τιμή μου που ανήκω σε αυτή την ομάδα. Θα χρησιμοποιήσω κάποια λόγια του Γιάννου Δρυμονάκου, ότι αν με έβαζαν να διαλέξω άτομα στην ομάδα, πάλι τους ίδιους θα διάλεγα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους γι' αυτό. Νάσο. Καταρχήν, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συμπαίκτες μου που με στήριξαν και με ανέχτηκαν στις κακές μου στιγμές. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους μαχητές που μου μάθανε να μάχομαι απέναντί τους, γιατί δεν υπήρξα ποτέ αθλητής. Έτσι λοιπόν δεν είχα αυτή τη χαρά του, γιατί μπήκα μέσα, ομολογώ, με ανασφάλεια. Δηλαδή άρχισα να παίζω και η καρδιά μου χτύπαγε στους 200 παλμούς. Δεν είχα ξανάρθει. Είχα μάθει απλά να γυμνάζομαι μόνος μου. Και τώρα έχω μάθει να τα απεξέρχομαι σε αυτές τις συνθήκες και με ψυχραιμία. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και ευχαριστώ και το κοινό που με κράτησε τόσο καιρό μέσα. Θα μάθουμε άμα θα σε κρατήσει για ακόμα μια φορά. Σε πολύ λίγο, αφού πρώτα ακούσουμε και τον τελευταίο υποψήφιο. Σόζον. Το Survivor για μένα μέχρι τώρα μου έχει δώσει τόσα πολλά πράγματα. Κάθε μέρα νιώθω τις αλλαγές στο σώμα μου, στο μυαλό μου, στη σκέψη μου. Είναι μια εγκυκλοπαίδεια που τη διαβάζω με λεμαργία. Από το σκορ στον αγώνα, από τα χτυπήματα, από τις βουτιές στις τσουλήθρες, από το φαγητό, από την αγωνία, από το στρες, από αυτό που περνάω εδώ πέρα, από τους καινούργιους ανθρώπους, γιατί μέχρι τώρα έχω μάθει ότι όλα γίνονται για τους ανθρώπους, προέρχονται από τους ανθρώπους, πηγαίνουν και καταλήγουν στους ανθρώπους. Και εδώ πέρα φτάνω σε αυτή τη στιγμή, την οποία θα την κρίνει ο κόσμος, θα ψηφίσει και αν με κρατήσει, αν δεν με κρατήσει, θα βγω έξω να φάω τα πιο ωραία γλυκά που υπάρχουν. Το έχω σκεφτεί δηλαδή. Θα στεναχωρηθώ λίγο, αλλά θα τα φάω. Αν μείνω, θα γεμίσω όχι με γλυκά και ζάχαρη, αλλά με πάθος, το πιστεύω μου, την καρδιά μου, για να συνεχίσω να παλεύω για αυτή την ομάδα και σε αυτό το παιχνίδι και να φτάσω όσο πιο μακριά μπορώ. Αυτά λοιπόν είχαν να πούν οι τρεις υποψήφοι. Και τώρα ήρθε η ώρα να τελειώσει η αγωνία σας. Αφού θα μάθουμε ποιος θα αποχωρήσει. Θα μάθουμε ποιος αποφάσισε το κοινό, το τηλεοπτικό κοινό, ότι πρέπει να αποχωρήσει. Αφού κάθε εβδομάδα με τη θετική του ψήφο μας δείχνει την προτίμησή του. Σε εσάς, στους υποψήφιους της κάθε εβδομάδας, και έτσι προκύπτει αυτός που θα φύγει. Η απόφαση λοιπόν του τηλεοπτικού κοινού για αυτήν την εβδομάδα μας λέει ότι ο παίκτης που θα φύγει από το Survivor
είναι ο... ο Στέλιος. Μια απόλυτη σιωπή επικρατεί αυτή τη στιγμή στο Συμβούλιο του νησιού. Μια παρατεταμένη απόλυτη σιωπή. Στέλιο, τα δικά σου λόγια και οι δικές σου σκέψεις θα τις σπάσουν. Ναι. Το είχα πει από χθες. Το διαισθανόμουν και μπορώ να το επιβεβαιώσουν οι συμπαίχτες μου. Το διαισθανόμουν γιατί, ξέρεις, Άγγι, μου αρέσει που πληρώνω εγώ τη σιωπή μου και την προστασία μου. Έτσι είμαι σαν άνθρωπος, δεν πρόκειται να αλλάξω και έτσι θα συνεχίσω να κάνω, να προστατεύω τους ανθρώπους. Οπότε φεύγω με πολύ καθαρή τη συνείδησή μου και γι' αυτό είπα ότι αν τελείωσε η ψηφοφορία, τώρα θα μιλήσω γιατί δεν ήθελα να επηρεάσω κανέναν. Όταν λες προστασία, ποιον προστάτευσες? Όλους αυτούς τους διαπληκτισμούς που συνέβαιναν στην παραλία, όλες αυτές τις διαμάχες, όλες αυτές τις κατηγόριες, όλες αυτές τις... Τέλος πάντων, μην το ξανανοίξω το θέμα, δεν με απασχολεί, ούτε θέλω να είναι τα τελευταία μου λόγια αυτά. Ό,τι είχα να πω το είπα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος που το έζησα, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που το έζησα. Ήρθε η στιγμή να τελειώσει, ήταν να γίνει εδώ. Φεύγω με το κεφάλι ψηλά. Θες να πεις κάτι τελευταίο στην ομάδα σου, στους διάσημους? Αυτό που είπα και προχθές, ότι θέλω στον τελικό να είναι ένας από αυτούς που μένουν τώρα. Και αν το κερδίσει. Σε λίγο θα βρεθείς κοντά στην οικογένειά σου. Ναι, Σάκη μου. Ξέρεις, αισθάνομαι σαν τον ακροβάτη που κρατάει δύο βάρη στα χέρια του, από τη μία το survivor και από την άλλη η οικογένειά του. Πάντα η οικογένεια με τραβούσε πιο κοντά, να σου πω την αλήθεια. Βέβαια, οι ιστορίες και οι περιπέτειες που έχω να διηγηθώ στα παιδιά μου είναι τόσες πολλές και σίγουρα θα επισκεφτώ την παραλία, τον Άγιο Δομήνικο, με όλη μου την οικογένεια, να τους δείξω βήμα-βήμα τι εξελίχθηκε σε αυτό το νησί, τι ιστορίες αποκόμισα και πολλές εμπειρίες. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος πραγματικά και ξαναλέω για τελευταία φορά ότι τον τόπο αυτό τον θεωρώ ευλογημένο για όλα αυτά που έζησα. Ευχαριστώ τον Θεό που μου έδωσε την ευκαιρία να το ζήσω. Στέλιο μου, σε ευχαριστούμε για όσα όλα έφερες μέσα στο φετινό Survivor. Ήρθε όμως η ώρα να χαιρετήσεις την ομάδα σου και να επιστρέψεις στην Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ, Στέλιο.
συνέχεια σε όλους. Το κλάσμα του δευτερολέπτου!